Ρε γλέντια! Γεια σου πατέρα μου. Γεια σου μπαμπάκο μου. Γεια σου παπάκα. Ρε να χαρώ εγώ οικογένεια! Όπα, έξω φτώχεια μέσα λόρδα! Έξω φτώχεια μέσα τρόικα. Όπα! Ρε μανούλα μου! Όπα! Γεια σου πατέρα μου τρικάβουρα. Γεια σου μπαμπάκο μου. Γεια σου άντρα της μάνας μου. Όπα! Γεια σας παιδάκια μου! Ρε μανούλα μου, χωρί και μουσικές! Γεια σου μανέστρο! Όπα! Ρε μανούλα μου, καλά πήγε και αυτό. Λοιπόν, κυρίες μου και κύριοι και αγαπημένα μου παιδιά, καλησπέρα πέρα για πέρα. Σήμερα το Θέατρο Σκιών Γιώργου Λατσού σας παρουσιάζει μία πολύ ωραία κομική παράσταση, η Αφεντομουτσουνάρα μου και οι δύο γάμοι. Τι έχει να γίνει απόψε? Θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα ξαπλωθούμε. Ρε μανούλα μου, ακούω και έρχεται ο Χαρατζάρης. Βάστα να μπω μέσα για να αρχίσει και η παράσταση. Ρε μανούλα μου. Ποιον βλέπουνε τα μάτια μου. Τι μου κάνετε, γεροσπανακόπιτα. Ρε, καλώς το φίλο μου το Χατζηβάτη. Τι μου κάνετε, σας βλέπω χαρούμενο. Είμαι χαρούμενος Χατζηβάτη, η αλήθεια είναι αυτή. Για πείτε μου τα νέα. Έφτασε επιτέλους η μέρα Χατζηβάτη που επαντρεύω τις κόρες μου. Να σας ζήσουνε, να τις χαίρεστε. Σε ευχαριστώ πολύ Χατζηβάτη. Λοιπόν, για πείτε μου, ποιοι θα είναι οι γαμπροί τυχεροί? Τα καλύτερα παιδιά Χατζηβάτη. Για πείτε μου, σας ακούω. Χατζηβάτη, η κόρη μου η Σοφία Ναι. θα πάρει ένα πολύ καλό παιδί, έναν εργάτη τιμημένο. Τι μου λέτε? Ναι. Τι δουλειά κάνει? Είναι Χατζηβάτη, έχει δικό του μαγαζί. Τι μου λέτε? Ναι. Όλη μέρα δουλεύει. Τι μου λέτε? Και είναι και καλός άνθρωπος? Είναι Χατζηβάτη, έχει πολλούς γνωστούς, έχει και πολλούς φίλους, έχει την παρέα του, όλοι τον αγαπάνε. Τι μου λέτε? Ναι. Και η παρέα του βεβαίως εκείνον ακολουθάει. Α, μάλιστα. Και πώς τον λένε? Είναι Χατζηβάτη ο Σταύρακας. Πώς το είπατε αυτό? Είναι ο Σταύρακας. Ο Σταύρακας. Ναι. Ο Χασάπης. Ναι Χατζηβάτη. Για τον ίδιο Σταύρακα μιλάμε? Ναι. Μάλιστα. Και η κόρη σας η άλλη? Χατζηβάτη ζωή. Και αυτή εκείνη θα πάρει έναν άνθρωπο λίγο πιο μεγάλο στην ηλικία, αλλά είναι πολύ καλός άνθρωπος κι αυτός. Είναι? Ναι. Είναι πολύ καλός γαμπρός. Τη σέβεται. Τι μου λέτε? Ναι, και έχει και περιουσία Χατζηβάτη. Τι μου λέτε? Ναι. Έχει σπίτι απάνω στα βουνά. Έχει χωράφια, όλα δικά του. Τι μου λέτε? Ναι. Δεν βασίζεται, δεν στηρίζεται απάνω σε κανέναν για να ζήσει τη ζωή του, για να βγάλει λεφτά. Τι μου λέτε? Ναι. Είναι εντελώς ανεξάρτητος. Μπράβο. Και ποιος είναι αυτός? Είναι Χατζηβάτη. Ναι. Ο Γεροτέλικας, ο Μπαρμπαγιώργος. Ο Μπαρμπαγιώργος. Ναι. Ο Βλαχογιώργος. Ναι.
που έρχεται κάτω στην πόλη και πουλάει γάλα Ναι, και τυριά. ναι Χατζηβάτη. Ο άνθρωπος που είναι 62 χρονών. Ναι Χατζηβάτη. Η κόρη σας πόσο χρόνο είναι? Είναι 26. Δεν πάμε καλά. Δεν είμαστε με τα καλά μας. Και πώς είναι ταιριαστός αυτός ο γάμος τέλος πάντων? Να Χατζηβάτη, εκείνος μου είπε ότι είναι ταιριαστός γιατί εκείνος έχει το 6 μπροστά το 2 πίσω, η κόρη μου το 2 μπροστά το 6 πίσω και έτσι ταιριάζουνε. Πω. Δηλαδή, συγγνώμη που το λέω, δεν είναι θέση να το πω, αλλά σίγουρα αυτή είναι γαμπρή για τις κόρες σας. Γιατί το λες αυτό? Ο Μπαρμπαγιώργος. Ναι, Ο Βλαχογιώργος τέλος πάντων. ναι. Ο Γαλατάς. Για την κόρη σας στη ζωή. Ναι Χατζηβάτη. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Μέχρι και ο Σταύρακας. Να μην μιλήσω καθόλου για το Σταύρακα. Χατζηβάτη, τι θα κάνω? Δεν ήξερα τι ανθρώποι ήτανε και τους έταξα τις κόρες μου. Από τη μέρα που τους είδα για πρώτη φορά προσπαθώ τα αισθήματά μου να τα σπρώξω βαθιά και να μην σκέφτομαι. Και μόνο να σκέφτομαι τους γάμους, αλλά δεν μπορώ Χατζηβάτη. Δεν μπορώ. Κάπως, πώς μπορώ να τους διώξω βρε παιδί μου την τελευταία φορά που είπα ένα πράγμα στον Μπαρμπαγιώργο, τέλος πάντων μου έδωσε μια σφαλιάρα. Πώς δεν πεθάνατε εκείνη τη στιγμή? Χατζηβάτη, τι θα κάνω? Τι θα κάνω? Προσπαθώ να πείσω τον εαυτό μου ότι έκανα καλό σαν πατέρας, αλλά με αυτό που έκανα έμπλεξα τις κόρες μου και τώρα δεν μπορώ να τις σώσω. Ακούστε να δείτε. Κάτι σκέφτηκα. Μόνο ένας άνθρωπος μπορεί να σας βοηθήσει. Για πες μου Χατζηβάτη, ό,τι άνθρωπος και να είναι, πες του ότι θα του δώσω λεφτά να έρθει να σώσει τις κόρες μου. Είναι ο ανιψιός του Μπαρμπαγιώργου. Ο ανιψιός του? Ναι. Και σίγουρα θα θέλει να διώξει τον θείο του. Μα ακούστε που σας λέω. Ακούστε που σας λέω, αυτός ο άνθρωπος είναι τετραπέρατος. Είναι πολύ έξυπνος. Αλήθεια Χατζηβάτη? Ναι. Μόνο αυτός σας λέω. Μόνο αυτός μπορεί να σας βοηθήσει και να σας βγάλει από τη δύσκολη θέση. Σίγουρα Χατζηβάτη. Μόνο δεν μπορείτε να του πείτε ποιοι είναι αυτοί οι γαμπροί. Δεν μπορείτε να του το πείτε. Αλλά μόλις τους δει θα καταλάβει πώς μπλέξατε και ο ίδιος θα προτείνει να τους διώξει. Αλήθεια Χατζηβάτη? Ναι. Άμα του το πεις όμως κατευθείαν ποιοι είναι, τότε αποκλείεται να δεχτεί αυτή τη δουλειά. Οπότε θα πούμε ότι είναι ο υπηρέτης και θα έρθει να βοηθήσει στους γάμους. Έτσι Χατζηβάτη? Σας υπόσχομαι ότι αυτός όταν τους δει, από μόνος του όπως σας είπα θα θέλει να τους διώξει και να σας σώσει. Άμα είναι έτσι Χατζηβάτη, είμαι έτοιμος να του δώσω όλη την περιουσία. Είμαι έτοιμος να του δώσω και τις 2 μου τις κόρες. Έλα τώρα βρε, έλα τώρα, μην ξαναρχίσουμε τώρα να δίνεις τις κόρες σου από εδώ και από εκεί. Έχεις δίκιο Χατζηβάτη, έχεις δίκιο. Λοιπόν, πήγαινε εσύ στο καφενείο και θα έρθω να στον φέρω. Ευχαριστώ Χατζηβάτη, ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Πήγαινε και θα πάω να σου τον βρω. Να είσαι καλά παιδί μου. Πως έμπλεξε. Και δεν τρέπεται κιόλας να δίνει έτσι τις κόρες του, χωρίς να γνωρίζει τα παιδιά. Και τι παιδιά τώρα κιόλας ο Μπαρμπαγιώργος, ηλικιωμένος άνθρωπος. Τώρα να πείσω το Καραγιόζη να πάει για υπηρέτης. Καραγιόζη! Ρε μανούλα μου, πάλι αυτός. Τι θες ρε Καρατζάρη? Έλα εδώ βρε, έλα εδώ. Τι είναι? Καραγιόζη μου, Έλα. σου έχω δουλειά. Άντε πάλι Καρατζάρη. Έλα. Φύγε μακριά. Τι είναι βρε? Φύγε μακριά από το σπίτι μου. Τι θες βρε? Δεν σου φτάσε το ξύλο που έφαγες πριν? Καραγιόζη μου, Φύγε μωρέ σου λέω, δεν θέλω δουλειές σου. Ίσως πιο δύσκολο από αυτό που νόμιζα θα είναι. Καραγιόζη! Τι θέλεις μωρέ?
Έλα βρε να σου πω. Καρατζάρη, φύγε. Τι είναι βρε, Φύγε. Τρομάρα να σου. Τι βαράς βρε, Φύγε ρε Καρατζάρη που σου λέω. Θα φέρω το ποτιστήρι και θα σου κάνω εδώ πέρα μέση θέση. Καραγκιόζη μου. Φύγε που σου λέω Καρατζάρη, θα σε μουράλω στο ξύλο. Φύγε σου είπα, δεν θέλω δουλειά. Τώρα θα δεις. Τώρα θα δεις πως θα σε βγάλω. Πω ένα χρυσό ρολόι. Πούντο, έλα εδώ. Στάσου βρε παιδί μου. Πούντο το ρολόι, τι θέλεις βρε, δικό μου είναι. Τι δικό σου είναι βρε. Δικό μου είναι το ρολόι. Να μου εδώ πέρα δεν το βρήκες. Πού το βρήκα. Εδώ πέρα δεν είπες το βρήκες. Εγώ το ρολόι το βρήκα εδώ. Να εκεί πέρα το βρήκες. Ναι. Ίσως μεγάλο που ήτανε το σαράι, επειδή έπεφτε ο ήλιος, Ναι. έκανε ωραία σκιά. Και λοιπόν. Εδώ πέρα το ρολόι το έκαιγε ο ήλιος, γι' αυτό σηκώθηκε και ήρθε εδώ πέρα που έχει σκιά. Καραγκιόζη, τρελάθηκες. Δώσ' μου το ρολόι, δικό μου είναι. Πες μου λοιπόν τι ρολόι ήτανε. Τι λέει? Τι ρολόι ήτανε. Ήτανε ρολόι. Τι ρολόι, τι είδος. Υπάρχουν ήδη. Ναι. Ναι, το ρολόι που βάζει στο χέρι. Όχι, δεν ήτανε ρολόι του χεριού. Δεν ήταν ρολόι του χεριού. Όχι. Ήτανε ρολόι τείχου. Ούτε. Ήτανε σαν αυτά τα ρολόγια που βάζουν στα πόδια. Ποια πόδια βρε, δεν ήτανε τέτοιο ρολόι. Ούτε τέτοιο. Όχι. Ήτανε ξυπνητήρι. Όχι καραγκιόζη μου. Δεν ήταν ούτε ξυπνητήρι λέει. Ήταν από αυτά τα ρολόγια που είναι μέσα ο κούκος και μετά βγαίνει και κάνει κούκου. Πατρομάρα να σου έρθει. Με βαράς. Για παράδειγμα. Δεν ήτανε ούτε κούκος. Τι ρολόι ήτανε ρε Καρατζάρη εσύ που το βρήκες. Δεν ήτανε ρολόι. Πλάκα μου κάνεις. Καραγκιόζη μου δεν βρήκα τίποτα. Ρε ζούδιον μούδιον άπλασμα κατάπλασμα διπλότυπο της κατεργαριάς των Παρισιών, της Βουδαπέστης και της Βαρκελόνης. Δεν τρέπεσαι να με κοροϊδεύεις. Καραγκιόζη μου, άκουσε με βρε που σου έχω μια χρυσή ευκαιρία. Χρυσή ευκαιρία. Ναι. Καλά ρε Καρατζάρη, να σε ακούσω. Καραγκιόζη μου εδώ δίπλα. Ναι. Μένει ο γεροσπανακόπιτας. Πώς τον είπες. Ο Σπανακόπιτας. Δεν μου λες ρε Καρατζάρη, τι. Αυτός δεν έχει καμία συγγένεια με την κοτόπιτα. Ποια κοτόπιτα βρε. Σπανακόπιτα. Ναι. Είναι το όνομά του. Μάλιστα. Και τι θέλει αυτός ο Σπανακοντηρόπιτας. Καραγκιόζη μου αυτός ο άνθρωπος. Ναι. Έχει 2 κόρες. Τι είναι βρε. Στα μάτια. Τι στα μάτια βρε. Οι κόρες. Όχι βρε παιδί μου. Έχει 2 παιδιά βρε παιδί μου. 2 κορίτσια. Μάλιστα. Η μία είναι η Ζωή και η άλλη είναι η Σοφία. Μάλιστα. Και τι θέλεις να μου πεις. Ίσως ψάχνουν ένα γαμπρό να παντρευτούνε. Σταμάτα βρε που θα σε πάρουνε σε ένα γαμπρό. Καραγκιόζη μου έχουν ήδη γαμπρούς και παντρεύονται σήμερα. Σήμερα. Ναι. Και ψάχνει αυτός ο γεροσπανακόπιτας, ψάχνει έναν υπηρέτη για να βοηθήσει με τις δουλειές. Ψάχνει υπηρέτη. Ναι. Που σημαίνει... Καραγκιόζη μου, αποκλείεται να φας ξύλο. Υπηρέτης θα είσαι, θα κάνεις τις δουλειές, δεν θα υπάρχει τίποτα να σε εμποδίσει. Είναι καλά λεφτά Καρατζάρη. Είναι Καραγκιόζη μου, πολύ καλά λεφτά. Άμα είναι έτσι ρε Καρατζάρη να πάω. Αλλά δεν θα πάω υπηρέτης. Πώς θα πας. Με τα πόδια. Όχι βρε παιδί μου, αν δεν πας υπηρέτης τι θα κάνεις. Πάω για δούλος. Βρε τρομάρα να σου έρθει. Υπηρέτης και δούλος συνώνυμα δεν είναι. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Πες μου, εξήγησέ το μου. Για πες υπηρέτης. Υπηρέτης. Κατάλαβες τίποτα. Τι να καταλάβω. Έχει ψάχνω ρε παιδί μου. Τι να έχει βρε παιδί μου, είναι... Κόκαλο. Τι κόκαλο βρε παιδί μου. Για πες δούλος. Δούλος. Βλέπεις που γεμίζει το στοματάκι σου και φταίδες. Αμέ για το φαΐ βρε παιδί μου. Θα τρως. Θα τρως Καραγκιόζη μου. Θα είσαι βασιλιάς. Δεν είμαι βασιλιάς. Ναι. Θα έχει φαΐ. Πήγαινε δούλος άμα θέλεις. Καλά θα πάω δούλος. Άντε λοιπόν, θα πάω να στον φέρω. Ναι.
Κάτσε εσύ εδώ πέρα. Θα πάω να στον φέρω να τον εγνωρίσεις. Άντρε Καρατζάρη, άμα είναι έτσι, να πάω να τον εγνωρίσω. Στάσου εσύ εδώ. Έγινε. Πάω να τον φέρω. Πήγαινε. Μη φύγεις. Όχι μωρέ που θα φύγω. Πάω καρά. Πήγαινε μωρέ. Ορίστε μας. Πηγαίνει. Χατζηβάτη, τον βρήκες? Το βρήκα και όπως είπαμε, μη του πείτε τίποτα για τους γαμπρούς. Έγινε, μην ανησυχείς. Μπα. Μπου. Τι έγινε μωρέ, θα κοιταζόμαστε. Ξυπόλυτος είσαι. Φαίνεται πολύ. Τι νύχια είναι αυτά, βρε? Αυτά δεν είναι νύχια. Τι είναι? Είναι μπροστινά φρένα για τις κατηφόρες. Σταματάω αμέσως. Μπράβο, παιδί μου, μπράβο. Εσύ? Εγώ είμαι ο Καραγκιόζης ο Καραγκιόζόπουλος, είμαι Λόρδος Πατσαβούρας, γιος του Κουνελάκια, ξάδερφος του Παλωμένου. Γάου, μπάου, νιάου, πινάου. Ωραίο όνομα. Ευχαριστώ. Τι είναι το γάου και το μπάου? Είναι το γάου και τον μπάου. Α, δεν το είχα καταλάβει. Μπράβο ρε γέρο. Δεν μου λες εσύ λοιπόν είσαι Εγώ είμαι για υπηρέτης. υπηρέτης? Μπράβο, παιδί μου, μπράβο. Ξέρεις να κάνεις δουλειές? Ξέρω δουλειές. Τι δουλειές θέλεις? Ξέρεις, ρε παιδί μου, να ξεσκονίζεις? Ξέρω. Ξέρεις να σφουγγαρίζεις? Ξέρω. Ξέρεις να παίρνεις πιάτα? Ξέρω. Ξέρεις? Ξέρω. Τι ξέρεις? Απ' όλα ξέρω γέρο. Τα ξέρω όλα απ' έξω και ανακατοτά. Ό,τι θέλεις να κάνω, εγώ εκεί πέρα θα είμαι. Αλλά δεν μου λες, Έλα. θα έχει φαΐ. Α, θα έχει, βρε παιδί μου. Θα έχει φαΐ, μην ανησυχείς. Ιδίως τώρα που θα γίνει και ο γάμος, θα έχουμε μπουφέ. Φάε ό,τι θες. Τόμπολα. Τι έγινε, παιδί μου, σήκω πάνω. Μωρέ φάε ό,τι θες. Ναι. Ωρε μανούλα μου. Ωρε μανούλα. Έχετε και δεύτερο μπουφέ. Γιατί? Θα σας το τελειώσω εγώ το πρώτο. Έλα, Χατζηβάτη, σε ευχαριστώ. Πολύ καλός υπηρέτης είναι. Όπως είπαμε, Είναι ο άνθρωπος που σας είπα. πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Έγινε. Λοιπόν, περάστε λοιπόν κύριοι. Να πάμε στο σπίτι. Θα έρθεις και εσύ, Χατζηβάτη? Θα έρθω κι εγώ να χαιρετήσω και τα κορίτσια. Πάμε λοιπόν, πάμε. Παίρνα, φίλε μου. Πάμε σκύλε μου. Πάμε, παιδιά, πάμε. Πού είναι το σπίτι σου γέρο? Εδώ δίπλα. Πόσο πολύ θα περπατήσουμε? 15-20 λεπτά. 15-20 λεπτά. Έλα βρε, δεν είναι τίποτα. Το περπάτημα είναι καλό για την υγεία. Μωρέ είναι και το φαΐ. Αλλά έχω χρόνια τώρα να φάω. Έλα παιδί μου και θα φας. Ωρε μανούλα μου. Ελάτε. Ελάτε παιδιά μου από εδώ. Ωρε μανούλα μου. Ωραία γειτονιά εδώ πέρα ρε παιδί μου έχετε. Ωρε μανούλα μου, τι ωραία, τι ωραία. Εδώ πέρα δηλαδή μένεις γέρο. Εδώ πέρα μένω, σε αυτό το σπίτι. Όλο αυτό το σπίτι είναι δικό σου. Τι μωρέ, μόνο το μισό θα έχω. Μωρέ ξέρεις τι θα έκανα εγώ άμα το είχα εγώ αυτό το σπίτι? Τι θα έκανες? Θα του βάζα ροδάκια Και μετά? όταν θα πάω κυρά μου στο παζάρι. Μπράβο, είσαι και αστείος. Είμαι και αστείος. Ωραία λοιπόν, έλα. Να ανοίξω την πόρτα που είναι τα κλειδιά μου. Έχει τίποτα άλλο στην τσέπη? Άλλο χέρι βρήκα στην τσέπη μου. Άλλο χέρι βρήκες? Ναι. Μάλιστα. Δεν ξέρω γιατί έχεις χέρια στην τσέπη, αλλά... Μαντρομάρα να του έρθει. Πού είναι τα κλειδιά μου, πού είναι? Μπας και έχει κανένα πορτοφόλι. Βρε, γιατί βάζεις χέρι στην τσέπη μου? Εγώ, αύριο δικό μου ήταν το χέρι που έλεγες. Ναι, Είχα εγώ χέρι στην τσέπη σου. ναι. Δεν το κατάλαβα. Άντε βρε τρομάρα σου. Εδώ πέρα. Βρε εσύ. Μόνο του πηγαίνει. Έλα βρε Καραγκιόζη μου, σταμάτα τις ανοησίες. Εσύ γιατί πετάγεσαι? Ρε μανούλα μου. Να τα. Σε ανοίξω εδώ πέρα. Περάστε μέσα κύριοι. Ρε μανούλα μου. Πρώτη φορά με λένε κύριο Καρατζάρη. Παίρνα μέσα βρε, παίρνα μέσα. Λοιπόν κορίτσια. Αχ, πατέρα, πατέρα ήρθες. Ήρθα κορίτσια μου, ήρθα. Αχ καλέ, έφερε σκυλάκι για το σπίτι. Άντε μωρέ που θα με πήγε σκύλο.
Μανούλα μου. Κάνε τον πρόσβαλες τον άνθρωπο. Άνθρωπος είναι, κοίτα του συγγνώμη. Καλέ, συγγνώμη, καλέ. Είναι υπηρέτης εδώ για το σπίτι. Περάστε να το γνωρίσετε. Ελάτε να σας γνωρίσω, κορίτσια. Καλέ, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Ωραία, Μανούλα μου. Δεν μου λέτε πώς σας λένε. Πώς σας λένε, καλέ. Εμένα πώς με λένε. Ναι, καλέ. Εμένα ρωτάς πώς με λένε. Ναι, καλέ, πώς σε λένε. Μανούλα μου. Μανούλα μου, πώς καργαλιέμαι. Εμένα Ναι, με λένε Καραγκιόζάκι. Καραγκιόζάκι. Αλλά οι φιλενάδες μου με φωνάζουνε Ζούλη. Ζούλη. Ναι. Από πού βγαίνει. Ορίστε. Από πού βγαίνει. Από το παράθυρο. Όχι, καλέ, το Καραγκιόζούλη από πού βγαίνει. Από... Ωραία, Μανούλα μου, στάσου, ωραία, θα πες, ξέρω, καγαλιέμαι, ωραία, Μανούλα μου. Καλέ, ηρεμήστε, καλέ, τι δεν μου λέτε. Ορίστε. Είστε παντρεμένος. Τώρα τι της λέμε. Εγώ αν είμαι παντρεμένος. Ναι. Εγώ είμαι παντρεμένος, αλλά άμα βρω συμφέρον ξαναπαντρεύομαι. Έχεις οικογένεια. Έχω και οικογένεια, έχω 3 παιδάκια. Να σου ζήσουνε. Να είσαι καλά, κοπέλα μου, να είσαι καλά. Εσύ λοιπόν ήρθες εδώ πέρα για υπηρέτης. Ήρθα για τους γάμους. Ήρθα για να σας βοηθήσω στην πιο χαρούμενη μέρα της ζωής σας. Για τους γάμους. Ναι, Που είναι σήμερα. ναι. Αχ, αχ, καλέ ζωή. Αχ, αχ. Περίεργο πράγμα. Και οι 2 φύγανε κλαίγοντας. Μάλιστα. Ίσως είπα κάτι και τις πρόσβαλα. Μωρέ, βάστα να πάω να φάω. Γέρο, Έλα. μωρέ, μπας και είπα τίποτα να προσβάλλω τα κορίτσια. Γιατί βρε. Πήγα, τις μίλησα, Ναι. είπα ότι ήμουν υπηρέτης για τους γάμους και φύγανε κλαίγοντας. Αχ, περίμενε να της μιλήσω. Περίμενε. Λέω, ρε παιδί μου, μην τη στεναχώρησα. Όχι, παιδί μου, δεν φταίς εσύ για τίποτα. Περίμενε λίγο να της μιλήσω. Περίμενε. Κορίτσια μου, Ναι, μπαμπά. περιμένετε λίγο. Αφήστε τα χλάματα και ελάτε να σας πω κάτι. Τι είναι, πατέρα. Ελάτε, κοριτσάκια μου γλυκά. Τι είναι, πατέρα. Τι είναι, πατέρα. Ακούστε. Ξέρω ότι έκανα ένα μεγάλο λάθος. Μεγάλο λάθος, πατέρα. Έκανες το μεγαλύτερο λάθος που μπορούσες ποτέ. Μου κατέστρεψες τη ζωή, πατέρα. Ναι, κόρη μου, το γνωρίζω. Μη κλαις, σε παρακαλώ. Ανέβαζε το κεφάλι να με κοιτάξεις στα μάτια. Γιατί αυτός ο Καραγκιόζης δεν είναι υπηρέτης. Δεν είναι υπηρέτης. Όχι. Τι είναι. Είναι ο σωτήρας μας. Δηλαδή. Αυτός είναι που θα μας βγάλει από τη θέση στην οποία βρισκόμαστε. Θα μας βοηθήσει αυτός, πατέρα. Θα μας βοηθήσει αυτός. Είναι ο μόνος που μπορεί να μας βοηθήσει και να βγάλει από τη μέση τον Σταύρακα και τον Βλαχογιώργο. Δηλαδή θα μας βοηθήσει να φύγουμε από αυτούς τους γάμους. Ναι, αυτές οι σχέσεις στις οποίες σας έβαλα, αυτός είναι ο άνθρωπος που θα μπορέσει να σας βγάλει. Πήγα κατευθείαν να διορθώσω το λάθος μου. Σε ευχαριστώ, πατέρα. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, πατέρα. Ελπίζω να δουλέψει το πλάνο. Αλλά ακούστε, εκείνος νομίζει ότι ήρθε για υπηρέτης. Δεν μπορείτε να του πείτε τον πραγματικό λόγο για τον οποίο βρίσκεται στο σπίτι μας. Κανονίσετε να μην πείτε τίποτα και να κρατήσετε το μυστικό, γιατί άμα το πείτε, άμα μαρτυρήσετε αυτό το μεγάλο μυστικό, μπορεί να φύγει από το σπίτι πριν καν έρθουν οι γαμπροί. Και τότε, παιδιά μου, τότε θα χάσω τις κόρες μου. Έλα, πατέρα, όλα θα πάνε καλά. Έλα μέσα. Πάμε μέσα, ζωή. Πάμε, Σοφία, πάμε. Ελάτε, κορίτσια μου, μην ανησυχείτε και όλα θα πάνε καλά.
Αχ, καλέ, Καραγκιόζουλη. Ναι, σε πρόσβαλα. Όχι, καλέ, δεν με πρόσβαλες. Απλά κατάλαβες, είναι ο γάμος μου και είμαι λίγο περαδόθη για τις ετοιμασίες. Ναι, μωρέ, δεν θέλω να στεναχωριέσαι, γιατί στεναχωριέμαι κι εγώ. Καλέ, έλα λίγο να σε δω. Έλα. Έλα λίγο να σε δω. Καλέ, τώρα που σε βλέπω σε γλυκούλης. Έλα βρε τώρα. Είμαι παντρεμένος, είσαι παντρεμένη κι εσύ είσαι λίγο γραμμή. Καλέ, δεν σου κάνω πλάκα, καλέ. Είσαι γλυκούλης. Ναι, πασαλίουμε με μαρμελάδα. Καλέ, έλα μέσα, δεν μου λες. Δεν να σε κεράσω τίποτα. Να με κεράσεις. Ναι. Ωρε μανούλα μου, τι έχουμε να φάμε, να τα φάω όλα. Έλα μέσα, καλέ, έλα μέσα να σου δώσω κάποια αμουσμπούς. Τι να μου δώσεις? Αμουσμπούς. Αμούσμπους. Τρώγονται. Βεβαίως και τρώγονται. Δώστε εδώ πέρα να τα φάω. Αχ, καλέ, περίμενε, έλα εδώ. Περίμενε λίγο να αρπάξω το κεφτί. Έλα εδώ, καλέ, να σε δω. Καλέ, Ναι. είσαι γλυκούλης τώρα που σε βλέπω. Ωρε μανούλα μου. Άρε μαγκούφα ομορφιά που σκλάβωσες και τα δύο τα κορίτσια. Καλέ, τι ωραία μυτίτσα. Αυτή εδώ Ναι, που είναι σαν μελιτζάν αργητική. ναι, καλέ. Αυτή η μυτίτσα όταν ο Θεός μοίραζε μύτες, Ναι. εγώ άκουσα πίτες. Και λοιπόν, Του είπα βάλε μου διπλή μερίδα με τζατζίκι. αχ, καλέ, είστε αστείος, περάστε μέσα, καλέ. Έλα να σε κεράσω κι εγώ κάτι. Ωρε μανούλα μου έχω να φάω. Έφτασα εδώ στο σπίτι, ήρθα να παντρευτώ. Αμάν αδρεφάγι. Καραγκιόζη, Ορίστε, κάποιος είναι στην πόρτα. η πόρτα ήταν αυτή. Ναι, Μόνο έναν άνθρωπο ξέρω να βαράει ζεμπέγικο στην πόρτα. αμάν. Όπα. Σταύρο, Καραγκιόζάκο, Σταυρούα γεια σου βρε Καραγκιόζουα, 5 και 5-10. και 10.35. Καραγκιόζάκο, Σταύρο, τι κάνεις εσύ εδώ στο σπίτι? εγώ τι κάμω, εσύ τι κάνεις ρε χαρτοσακούλα. Μου χαρτοσακούλα. Βρε Σταύρο, εγώ εδώ πέρα είμαι υπηρέτης στο σπίτι. Είσαι υπηρέτης. Ναι. Γιατί? Λέει θα γίνει γάμος, εδώ πέρα είναι ένας γέρος με δύο κορίτσια και παντρεύονται. Παντρεύονται τα κορίτσια. Ναι. Και ήρθες εσύ να βοηθήσεις. Ναι αμέ. Εσύ Σταύρο, γιατί ήρθες? Εγώ Καραγκιόζουα ήρθα Ναι. να πάρω την κόμενα. Τι να πάρεις? Την κόμενα. Σταύρο, ήρθες αργά σου λέω παντρεύονται. Ναι, για Τι είναι για? αυτό λέω. Τι λες μωρή? Είναι παντρεμένες, δεν είναι για σένα Σταύρο, πήγαινε σε άλλο σπίτι. Ρε μαπά. Τι θες μωρέ κουνουπίδι? Ήρθα Ναι. να πάρω την κόμενα. Σου λέω την έχει πάρει άλλος. Όχι ρε. Έχω πάρει και το στενάχωρο. Τι έχεις πάρει? Το στενάχωρο. Τι είναι αυτό? Που τον πάει ρε στο δάχτυλο. Το δαχτυλίδι. Ναι, για. Σταύρο, εσύ δηλαδή θέλεις να μου πεις ότι εσύ είσαι ο γαμπρός? Ναι, για. Όπα. Σταύρο, μεγάλη κουβέντα είπες. Αδερφάκι μου, άσε με από μέσα γιατί θα παρεξηγηθώ. Εγώ ήρθα να πάρω την κόμενα να περνάμε φίνα και ωραία. Σταύρο, θα μου πεις εσύ ότι ο Σπανακόπιτας πήρε εσένα για γαμπρό. Ναι, για. Ωραία, εσένα. Εμένα. Ωραία, μανούλα, βρε το γέρο τρακατρούκα. Ζηλεύεις γιατί εγώ θα πάρω την κόμενα και θα περνάω φίνα και ωραία. Θα παντρευτείς, Σταύρο? Ναι, για.
Και θα την πάω μετά στο γασάπικο, θα την βάλω στο ταμείο. Το μεγαλύτερο όνειρο της κοπέλας. Να πάει να δουλεύει σε γασάπικο. Πάμε μέσα ρε. Άντε πάμε μέσα. Έλα Σταύρο. Έλα μέσα. Α, καλώς το γαμπρό. Γεια χαρά, Ντάλι το γερόντιο. Άκουσε εκεί γερόντιο. Γέρο, έλα λίγο να σου πω. Έλα. Έλα υπηρέτη μου. Έλα ποντικό. Ο Σταύρος. Ναι, Ο Σταύρος. ναι, Ο Σταύρακας ο Τζίμις. ναι, Θα παντρευτεί την κόρη σου. ναι, Θα γίνει γαμπρός. ναι. Και δηλαδή όταν αυτά τα λόγια βγαίνουν από το στόμα μου, δεν ακούς τίποτα λάθος με αυτό που λέω δηλαδή. Γιατί? Δεν σου φαίνονται περίεργα αυτά τα λόγια να βγαίνουν από το στόμα? Όχι, γιατί το λες αυτό? Μια χαρά είναι το παιδί. Έχει και δικό του μαγαζί. Α, μάλιστα. Δεν μου λες γερό, Έλα. τους έφυγες ή σαμολίσανε? Βρε, δεν είμαι τρελός. Είσαι τρελός αλλά είσαι μουρλός. Έλα μέσα βρε. Έλα μέσα βρε και όλα θα πάνε καλά. Μωρέ, όλα θα πάνε καλά, αλλά το τασάκι που έχει στο τραπέζι δεν νομίζω να το ξαναδείς. Έφτασα εδώ να παντρολογηθώ. Πού είστε ρε? Πω, Καραγιός, τι είναι αυτό το πράγμα? Σεισμός. Ωρε μανούλα, βάστα να δω. Βάστα να δω ποιος είναι. Βάστα να δω Μπάρμπα! Μπάρμπα μου, μπαρμπούλι μου, θύε μου, θείουλι μου. Γόγο μου, γογάκο μου. Βόηδη μου, βοηδαγγελάκο μου. Τι με λες βόηδη ρε? Σου πάει καλύτερα από το μοσχάρι. Είμαι εγώ βόηδη. Απ' τη μέση και απάνω. Μπάρμπα, τι κάνεις εσύ εδώ? Δεν μου λέει ρε γεκοτόμαρο. Τι είναι ρε Μπάρμπα? Εδώ σου σπίτι. Ναι, Εσύ τι φτιάχνεις? εγώ τη φτιάχνω. Εδώ πέρα Μπάρμπα ήρθα για βοήθεια. Εσύ? Ναι, ήρθα να βοηθήσω το Σπανακόπιτα. Με ποιο πράγμα? Ήρθα να βοηθήσω με τις δουλειές, υπηρέτης. Είμαι δούλος. Εσύ είσαι εδώ στο σπίτι. Ναι ρε Μπάρμπα, εδώ πέρα δουλεύω, εργάζομαι. Είμαι γενικός. Εσύ Μπάρμπα τι ήρθες? Αϊ Καραγιός, ήρθα, Ναι, αλλά τώρα ψίδα εσένα. Αϊ δεν μπαίνω. γιατί? Κάτι θα μου έχει καμωμένο και δεν το έχω πάρει ακόμα χαμπέρ. Έλα ρε Μπάρμπα. Μη μου μιλάς έτσι ρε, έλα ρε Μπάρμπα. Δεν μου λες ρε, εσύ γιατί ήρθες? Εγώ Ναι, ήρθα να πάρω την τζόπρα. τι να πάρεις? Την τζόπρα. Τη σκούπα. Όχι μωρέ, ήρθα να πάρω το τσπί. Στουπί δεν έχει εδώ πέρα στο σπίτι ρε Μπάρμπα. Μωρέ, ήρθα να παντρολογηθώ ρε παιδί. Ήρθες να παντρευτείς. Καραγιός. Καραγιός. Όχι μανούλα μου. Σέκω πάνω ρε αμάλια εγώ. Στάσου ρε Μπάρμπα, πώς με πιάνεις έτσι? Εσύ ήρθες να παντρευτείς. Ρε μανούλα μου. Ο γέρος πραγματικά τρελός είναι. Βρε Μπάρμπα, δεν μου λες. Εσύ ήρθες να παντρευτείς. Μικρός. Τι μικρός? Ήρθες να παντρευτείς μικρός σε ηλικία. Όχι Καραγιός. Εγώ Ναι, είμαι 62. το γνωρίζω. Εκείνη όμως δεν είναι 62. Καραγιός. Έλα. Αϊ θα με φύγεις να μπω μέσα ή θα σε δίνω. Εσύ δεν θα μπεις δεν πουλότερο. Εγώ ήρθα να πάρω το τσπί να την πάρω πάνω στάιν, να κάνουμε γουργολαβίδα. Να κάνεις γουργολαβίδα. Και να φυλάει τα πράτα. Ρε μέλλον είναι η κοπέλα. Ρε Μπάρμπα,
Είσαι σίγουρη? Ρε, άισα πέρα λουμποδιέτα ρε. Ω, με έβαλε γκολ. Ο Καραγκιόζη. Ποιος είναι αυτός? Αυτός εκεί πέρα. Ρε μπάρμπα, καθρέφτης είναι αυτός. Ο Καραγκιόζη. Με κοροϊδεύει. Τι σε κοροϊδεύει? Στρίβω το μουστάκι, πήρε ο διάλος στο παπλάκο. Όχι ρε μπάρμπα, όχι. Άσε κάτω το καθρέφτη. Ωραία μανούλα μου. Γεια σου γέρου. Γέρο το λέει, άκου εκεί. Γεια σου, καλόσωνα. Πού το τσπί. Έλα, δεν κάνει να δείτε ακόμα τις κοπέλες πριν το γάμο. Έλα εδώ ρε γέρο, έλα. Τι είναι βρε? Δεν μου λες. Τι? Και αυτό που θα σε ρωτήσω, Ναι. το λέω με όσο σεβασμό έχω μέσα στην καρδιά μου. Τι? Είσαι τρελός. Είσαι εντελώς παλαβός. Τι να με βρε παιδί μου, τι με βρίζει? Βρε γέρο, τα δύο σου κορίτσια, γι' αυτό κλαίγανε πριν που τους ρώτησα για τους γάμους. Ναι. Σηκωθήκανε και φύγανε με κλάματα. Τώρα ήρθαν οι γαμπροί και τα δύο κορίτσια έχουν να εμφανιστούν. Ετοιμάζονται. Τι ετοιμάζονται βρε γέρο? Είναι μέσα στα δωμάτια τους και κλαίνε. Κλαίνε. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτή, Καραγκιόζη. Η αλήθεια είναι αυτή. Τι λες τώρα? Είχες δίκιο. Τι? Ο Σταύρακας δεν κάνει για γαμπρό. Όχι μόνο ο Σταύρακας, ο Μπαρμπαγιώργος ιδίως. Άκου παιδί μου, έκανα ένα μεγάλο λάθος. Και έταξα τα κορίτσια μου για γάμο πριν καν γνωρίσω αυτά τα παιδιά. Ο Σταύρος παιδί είναι, ο Μπαρμπαγιώργος. Μπορεί να είναι και πιο ηλικιωμένος από σένα. Τέλος πάντων. Θέλω βρε παιδί μου, άμα μπορείς να με βοηθήσεις. Να με βοηθήσεις. Ρε μουσίτσα Χαρατζάρη, γι' αυτό με έφερες εδώ. Άκου να δεις γέρο, επειδή όχι μόνο ο Μπαρμπαγιώργος είναι θείος μου, αλλά επειδή ξέρω και τους δύο, και το Σταύρο και τον Μπαρμπαγιώργο, ξέρω ακριβώς τι μπορώ να κάνω να σας βοηθήσω. Να μας βοηθήσεις Καραγκιόζη, γιατί δεν μπορώ να βλέπω τα κορίτσια μου να πονάνε. Έλα βρε τώρα γέρο, θα κλάψω κι εγώ. Έλα βρε. Μανούλα μου. Εγώ σταμάτησα. Εσύ άρχισες νωρίτερα όμως. Έλα να με βοηθήσεις. Άκουσε τι θα κάνουμε. Εσύ θα πεις ότι έχετε ένα έθιμο εδώ πέρα στο σπίτι. Ότι πρέπει να κρύβονται τα μάτια πριν παντρευτούν. Δηλαδή μόνο από τη στιγμή που πει ο παπάς να φιλήσει τη γυναίκα σου κλπ. Μόνο τότε μπορούν να δούνε την κοπέλα για πρώτη φορά. Και δηλαδή Θα τους τυφλώσεις, θα τους βάλουμε πανιά στα μάτια, θα τους τυφλώσεις και θα φύγεις εσύ από το σπίτι με τα κορίτσια. και μετά. Άσε τι θα κάνω, ας το πάνω μου. Αλλά επειδή ο Μπαρμπαγιώργος με φοβάται. Γιατί. Μωρέ, ξέρεις τι το έχω κάνει εγώ του Μπαρμπαγιώργου. Τέλος πάντων. Του έχω δώσει και ασβέστη να φάει. Πατρομάρα να σου έρθει. Ασβέστη. Μωρέ, κοίτα εκεί πέρα πως είναι γερός δυνατός, δεν παθαίνει τίποτα ο μπάρμπαρ μου. Άκου, θα του πεις ότι εγώ έφυγα από το σπίτι. Ότι σου έκλεψα κάτι τασάκια, κάτι βάζα, κάτι πιάτα και με έδιωξες από το σπίτι. Εγώ δεν υπάρχω πια στο σπίτι. Και μετά αυτό που είπαμε, θα τους τυφλώσεις και ας τους πάνω μου. Εσύ θα φύγεις με τα κορίτσια από το σπίτι. Έγινε, σε ευχαριστώ, να σε φιλήσω. Τράβα παραπέρα μωρέ και βρωμασκόρδο. Πήγαινε γρήγορα, φύγε από το σπίτι, μην αφήσεις κανέναν μέσα. Ούτε το Χατζιαβάτη. Όχι. Γιατί. Μωρέ, για να μείνει ο Χαρατζάρης μέσα στο σπίτι, η ζωή του κινδυνεύει. Καλά. Πάμε Καραγκιόζη. Έλα και αυτό που σου είπα γέρο. Γαμπρί μου. Γέρο που το τσπί. Έλα Μπαρμπαγιώργο, έλα. Έλα κι εσύ Σταύρακα. Έρχομαι κι εγώ. Λοιπόν γαμπρί μου. Γέρο που το τσπί. Ηρέμησε Μπαρμπαγιώργο, ηρέμησε. Που το τσπί. Ας το χέρι μου. Πώς μου το έκανες έτσι. Πού το τσπί, περιμένετε παιδιά μου, περιμένετε, υπομονή. Τα κορίτσια ετοιμαστήκανε, είναι έτοιμες για το γάμο. Θα πάρω την κόμενα, θα την πάρεις. Είναι έτοιμες και ευτυχισμένες, αλλά έχουμε ένα έθιμο η οικογένειά μας. Εμείς δεν είμαστε από εδώ κανονικά. Από πού είστε?
Εμείς είμαστε από ένα μακρινό τόπο. Ήρθε ο προπαππούς μου εδώ στην Ελλάδα και φτιάξαμε τη ζωή μας. Αλλά σε αυτόν τον τόπο στον οποίο ερχόμαστε έχουμε ένα έθιμο. Τι είναι φτιούνου? Είναι, Βλαχογιώργο, ότι οι γαμπροί δεν μπορούν να δούνε τη γυναίκα τους μέχρι που να τελειώσει ο γάμος και να γίνουνε πραγματικά άντρας και γυναίκα. Και τι να κάνουμε δηλαδή? Ακούστε να δείτε. Ακούστε. Θα σας βάλω πανιά στα μάτια. Θα τα τυλίξω δηλαδή γύρω από τα κεφάλια σας να μην βλέπετε τίποτα μπροστά σας. Θα κάνω το ίδιο και με τα κορίτσια. Και μετά θα φέρω το παπά. Όταν λοιπόν φιλήσετε τη γυναίκα σας, τότε θα μπορείτε να ανοίξετε τα μάτια σας, να δείτε τη γυναίκα σας, να δείτε την κοπέλα την οποία παντρευτήκατε. Γιατί, Βλαχογιώργο? Μωρή, έφερες εδώ πέρα του Γκρεγιόζ, ευτιούνους όλο χουνέρια μου κάνει. Όχι, Μπαρμπαγιώργο. Ο Καραγιώργης, δεν θέλω καν να ακούω το όνομα του. Ο Καραγιώργης μου έκλεψε κάτι πιάτα, κάτι πυρούνια, κάτι μαχαίρια και τον έδιωξα από το σπίτι. Τον έδιωξα και του είπα να πάει στο καλό. Τον έφερα για δουλειά και όλο ανοησίες μου έκανε. Άσε, δεν θέλω να ακούω το όνομά του. Δεν είναι εδώ στο σπίτι? Όχι, δεν είναι, έχει φύγει. Δέχεστε λοιπόν αυτό το έθιμο? Αλλιώς δυστυχώς δεν μπορώ να σας κάνω γαμπρούς μου. Γέμρι κουτσαβάκι. Έλα, Βλάχο. Όχι, εσύ του δέχεσαι. Εγώ λέω να το δεχτώ. Όταν παντρευτώ και πάρω για την πρίκα. Άι καλά γέρο του δεχτούμ. Θα το δεχτείτε? Πολύ ωραία. Περάστε μέσα λοιπόν να σας ετοιμάσω για τους γάμους. Περάστε. Πού το τσπί? Έρχεται το τσουπί, έρχεται το κορίτσι. Χαντιαβάτη. Ορίστε. Άκου. Τώρα αυτό που θα κάνεις, όπως είπαμε, θα πάρεις τα κορίτσια και θα φύγεις μακριά. Πού να τα πάω? Όπου θες, βρε. Όπου θες, απλά να φύγεις μακριά. Να μην ξέρει ούτε ο Μπαρμπαγιώργος ούτε ο Σταύρακας που είναι. Να τα πάω στο σπίτι μου. Θα τα πας στο σπίτι σου. Ωραία. Σίτα και θα τα πάω. Άντε, Χατζηβάτη, στο καλό. Στο καλό να τα προσέχεις. Θα τα προσέχω. Αχ, κύριε Χατζηβάτη. Περάστε, κορίτσια. Περάστε. Και όλα θα πάνε καλά. Ελάτε γρήγορα, μη μας δούνε. Να ζήσετε, παιδιά μου, να ζήσετε. Να ζήσετε, παιδιά μου. Ποιος ήταν εκείνος? Ο παπάς. Ο παπάς είμαι, τέκνον μου. Σαν τον Καραγιώργη μ' ακούγεται. Όχι, σου είπα, ο Καραγιώργης με τσάντισε, με νευρίασε και τον έδιωξα. Μη μου μιλάς για αυτό το όνομα, σε παρακαλώ, γιατί θα σε διώξω και σένα. Καλά. Άντε λοιπόν, να φύγω κι εγώ. Μη με βλέπουν να γλιτώσω. Να γλιτώσω κι εγώ τα κορίτσια μου. Παίρνα από εδώ, τέκνον μου, να αρχίσουμε τους γάμους. Αμάν, δεν βλέπω που πηγαίνω. Έλα, τέκνον μου. Έλα από εδώ. Πρόσεχε που πατάς να μην πέσεις. Αμάν. Καλά να πάθεις. Κάτσε εδώ, τέκνον μου. Αμάν. Περίμενε να φέρω και τους άλλους. Αμάν. Κάτι δεν μ' αρέσει εδώ πέρα. Αμάν, αδερφάκι. Έλα εδώ. Σούπα, μωρέ, σούπα. Έλα, γκουτς. Έλα, κάτσε εδώ. Σούπα, μωρέ, σούπα.
Εδώ πέρα κάτσε, εδώ, έτσι. Άμα δεν μιλήσεις, άμα δεν κάνεις κανένα θόρυβο, θα σου δώσω διπλή μερίδα φαΐ σήμερα. Κάτσε εδώ, κάτσε εδώ. Good. Σαν σου να πάω. Έλα και εδώ εσύ, τέκνον μου. Άι παπλάκου, Άγιος αθάνατος τραχανάς ανάλατος. Ναι παιδί μου, ναι. Έλα πρόβατο του Θεού. Κάτσε εδώ. Λοιπόν παιδιά μου, να ζήσετε. Εις το όνομα του Θεού σας δίνω την ευχή μου να γίνετε άντρας και γυναίκα. Μπορείτε να φιλήσετε λοιπόν τους νέους σύζυγούς σας. Συγχαρητήρια. Μπάστα να φύγω τώρα μακριά, γιατί θα γίνει το έλα να δεις. Και του χρόνου και του χρόνου και του χρόνου. Έλα εδώ κοπέλα μου. Έλα εδώ να σε φιλήσω. Έλα, μιάλα, μκατσικαδόλα μου. Οπα. Έλα εδώ να σε φιλήσω. Έλα τσόπρα μου. Αμάν. Βλαχάκι. Και είναι κουτσαβάι. Δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα που κανείς δεν μιλάει. Στάσου εδώ πέρα. Η δική μου λίγο βρωμάει ρε παιδί μου. Η δική μου είναι πολύ σαλιάρα. Περίμενε. Τώρα που γίναμε συζύγους, να βγάλω λίγο εδώ πέρα. Εδώ πέρα το πανί που μου δω. Αμάν. Τι είναι κουτσαβάκι. Αμάν. Βλαχάκι. Τι είναι ρε κουτσαβάκι. Βγάλε. Τι να βγάλω. Βγάλε το πανί από τα μάτια. Μπάστα να το βγάλω εδώ πέρα. Όχι μανούλα μου. Αμάν. Μας κοροϊδέψανε. Άι ρε ουλούπου δέταρος ο Καραγκιός ήτανε. Θα τον αφαλοκόψω. Στάσου παιδί μου, στάσου. Ωι Μανούλα μου, βοηθιάω. Ωχ μανούλα μου. Κοίτα μωρέ, ο βλάχος τρέχει ακόμα. Και ο Σταύρακας τώρα έχει φύγει μακριά. Ωρε μανούλα. Χαρατζάρι. Καραγκιόζη μου. Καρατζάρι. Πού είσαι μωρέ. Έλα εδώ βρε. Τι έλα εδώ, εσύ έλα εδώ. Πού πήγατε τελικά, τι έγινε. Καραγκιόζη μου, πού να στα λέω. Πήγαμε κατευθείαν στο σπίτι. Ήρθε και ο γέρος. Ναι. Τα κατάφερες εσύ. Χαρατζάρι, πω, μακάρι να είχα φέρει καμία κάμερα, κάτι τέτοιο, να το έπαιρνα βίντεο. Χαρατζάρι, δεν έχω δει πιο αστείο πράγμα. Τι έκανες τελικά βρε. Πού να στα λέω. Χαρατζάρι, εδώ πέρα έφερα τον Μπαρμπαγιώργο και τον Σταύρακα, τους έγριψα τα μάτια να μην βλέπουν τίποτα και άρχισαν να φυλάνε. Τι φιλήσανε βρε. Ωραία Χαρατζάρι, πού να στα λέω. Τι έγινε βρε. Μωρέ, τους έφερα εδώ πέρα και άρχισαν να φυλάνε το γάιδαρο από το στάβλο μέσα. Ο Σταύρακας άρχισε να φυλάει τον πισινό του. Ο Μπαρμπαγιώργος άρχισε να φυλάει το στόμα του. Χαρατζάρι, δεν έχω δει πιο αστείο πράγμα. Δεν έπρεπε βρε. Δεν έπρεπε. Τι δεν έπρεπε. Ρε Καραγκιόζη μου, δεν έπρεπε. Γιατί μωρέ. Ρε Καραγκιόζη μου, καλοί άνθρωποι είναι. Καλοί άνθρωποι είναι. Ναι. Ο Σταύρος. Ναι. Και ο Μπαστουνόβλακος. Ναι βρε, δεν τους άξιζε τέτοιο πράγμα. Μωρέ, εσύ δεν με έφερες εδώ πέρα στο σπίτι να τους διώξω. Είσαι τρελός. Βρε Καραγκιόζη μου, είναι καλός άνθρωπος ο Μπαρμπαγιώργος. Καρατζέρ, δεν μου λες. Τρελάθηκες κι εσύ. Καραγκιόζη μου. Τι μωρέ. Γιατί άρχισες να λες τέτοια, γιατί άλλαξες γνώμη. Γιατί Καραγκιόζη μου βρέχει. Καλά, είσαι τρελός. Έχεις τρελαθεί.
Εντελώς. Το ήξερα. Καραγκιόζη μου, βρέχει αστράφτη που μπουνίζει, δεν το βλέπεις? Τι λες μωρά, αφού έχει καλοκαιριά. Φαίνεται το παγιά χαλάζει. Άι ρε λυκοτόμαρο. Μπάρμπα. Το ξέρα ότι θα μου το έχεις κάνει να χνέρ. Αλλά να με παντρολογήσεις με του γάιδωρ. Δεν το περίμενα. Μπάρμπα να σου πω. Ελάτε εδώ ρε λοποδίταρε. Άισα πέρα. Άισα κήθη. Ωι μανούλα μου. Να παντρολογηθώ με το γαϊδούρ. Ωι μανούλα μου. Τι ξύλο ήταν αυτό ρε παιδιά. Πω το κεφαλάκι μου. Καραγκιόζη, Εσύ γιατί άρχισες να τρέχεις βρε? γιατί να φάω κι εγώ ξύλο, βρε? Άντε καλά τη γλίτωσες εσύ σήμερα Χαρατζάρη. Και τώρα? Και τώρα Χαρατζάρη θα ευχαριστήσουμε τους κυρίους, τις κυρίες και τους μικρούς μας θεατές και θα τους πούμε πως η παράστασή μας οι δύο γάμοι έλαβε τέλος. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς που ήρθατε να μας παρακολουθήσετε, από εμένα, από το Χαρατζάρη και από το Θέατρο Σκιών Γιώργου Λατσού. Γεια σας και χαρά σας από εδώ μέχρι τα σπιτάκια σας και τα στενά τα κρεβατάκια σας. Γεια σας, αβάντι μανέστρο! Όπα! Όπα! Γεια σου Χαρατζάρη! Γεια σου, Καραγκιόζη μου, να ζήσεις 1000 χρόνια.